Δεν έχουμε κάποιο δάνειο, δεν κοστάμε τίποτα, ούτε σε ασφαλιστικά ταμεία, ούτε τίποτα. Απασχολούμε, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, γύρω στα 140 άτομα ανέκαθεν και πάντα έχουμε την φιλοδοξία να μεγαλώνουμε. Ήδη κάνουμε εγκαταστάσεις συνεχώς, έχουμε κάνει χωριστές εγκαταστάσεις για ακτινίδια. Εδώ που είμαστε σε αυτόν τον χώρο είναι τα ψυγεία για τα μήλα και για τα ροδάκια. Και ράσκερα, μηχανήματα για επεξεργασία των φρούτων. Όταν λέμε επεξεργασία, τα κτηνίδια τι επεξεργασία τους κάνετε? Διαλογή τυποποίηση. Διαλογή τυποποίηση. Δεν έχει άλλη. Όχι, έχει ξεχωριστούς ψυχικούς θαλάμους. Έχει την ιδιαιτερότητα του το μήλο μαζί στο κτηνίδι. Γιατί οριμάζει μέσα. Γι' αυτό έκανε τους ψυχικούς θαλάμους. Έχει βγάλει τη λέμη το μήλο και με αποτέλεσμα να μαλακώνουν τα κτηνίδια. Γι' αυτό και κοιτάμε και αυτά δίνονται και για εξαγωγή και στην ελληνική αγορά. Ποια είναι η πρώτη χώρα? Τώρα είμαστε Λιθουανία. Η Ρωσία αυτή τη στιγμή είναι πιστή. Ούτε μέσω τρίτου. Λιθουανία πήγε. Λιθουανία να διατεθούμε σε. Επίσης, ας πούμε, ψαχνόμαστε και σε άλλες χώρες, στην Αραβία, Αίγυπτο, Σαουδική Αραβία, Δουμπάι, προς τα εκεί ψάχνουμε αγορές συνεχώς, Κύπρο και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Είναι αυτό το εμπάργκο το οποίο μας έχει πάρα πολύ μεγάλο κόστος. Την εκείνη η παραγωγή δηλαδή ασύμφορη. Συν όλα τα άλλα δεν είναι μόνο αυτό, είναι και τα πολύ μεγάλα έξοδα που έχουμε σαν παραγωγή, που γίνεται τώρα πλέον με το ασφαλιστικό έτσι πως έχει κανονιστεί να γίνει, που θα φτάσουμε κοντά στο 27%. Τραπεζιάζουν οι ασφαλιστικές φορές. Οπότε οι αποδοχές πιέζουν οι θεσμοί να μην υπάρχει αυτή η περίοδος ως Αλβανίας και της Αλβανίας, να γίνει από μια πρώτη 17% το 27%. Υπάρχει χειρότερα τα πράγματα. Ενώ ήδη δεν μπορούν οι παραγωγοί να πληρώσουν τώρα τον ΕΟΓΑ για τις εισφορές, αυτό πάει να τριπλασιαστεί. Κάτι που πιθανόν να είναι ταχόπλαιο. Ειδικά σε μια περιοχή σαν την Άσο που είχε την γλωσσοφαντουργία σαν ναυαρχίδα παλαιότερα, έχει σβήσει πλέον αυτή. Κάποιες λίγες μονάδες είναι πλέον είναι ενεργές. Η περιοχή μας περιμένει. Υπάρχουν ακόμα μονάδες? Υπάρχει μια. Ο Βαρβαρέσος, ο οποίος είναι και σε κοινές καλή μονάδα. Πολύ καλή μονάδα. Πλέον περιμένουμε μόνο από την Αγγλία. Τα αγροτικά εφόδια από το 13 του ΦΠΑ στο 24. Αυτό είναι το κόστος τεράστιο. Μπορεί να είναι ο τρόπος φορολόγησης των αγροτών. Είναι άμεση συνέχεια, γιατί τα μέλη, η μεμονωμένη παραγωγή είναι συγχρόνως και μέλη το οποίο είναι εδώ. Το κόστος, η τιμή είναι πάρα πολύ χαμηλή λόγω του δάσου και της μεταφοράς που είναι πάρα πολύ μακριά για την διακίνηση. Είναι πολύ χαμηλό, οπότε με πολύ χαμηλή εκαθάριση που παίρνουν οι παραγωγοί του γέννητους δεν μπορούν να ανταποκριθούν σε όλες αυτές τις υποχρεώσεις που έχουν. Είναι ασφαλιστικές και φορολογικές. Δηλαδή, ειδικά το. Ένας μέσος παραγωγός, πόσο εισόδημα δεν υπολογίζει κατά μέσο όρο? Ένας μέσος, όχι ένας μεγάλος μικρός. 15-20.000 ευρώ σε ετήσια βάση. Και από αυτά ουσιαστικά σήμερα τι του μένει? Τίποτα. Μα και αυτό που του μένει και μιλάμε με τον Αποστόλη, με τον κύριο Βεζερόπουλο, που μιλάμε συνέχεια. Και αυτό που του μένει, αυτό δηλαδή που βγάζουν το κόστος, δηλαδή το κέρδος που βγάζουν στον παραγωγό. Το κέρδος τι παίρνουν αυτοί? Παίρνουν το κόστος των λιπασμάτων, των φαρμάκων και τη διαφορά τα εργατικά που βάζουν τώρα. Και όλα τα άλλα τη διαφορά τη βάζουν φόρο και ασφαλιστική εισφορά. Ενώ δεν είναι στην πραγματικότητα. Όπως μιλάω πάρα πολλές φορές και τα έχει όλα αναλυτικά ο κ. Βεζερόπουλος, η διαφορά είναι ότι δεν μπαίνει πουθενά το κυρίως προϊόν πρώτη ύλη, που είναι το δέντρο. Γιατί και με τους που μιλάμε και με όλα, και τα ολογικά και τα πάντα, δεν μπορεί δηλαδή να μην γίνει και μια απόσβεση αυτών των δέντρων για να μπορέσει να είναι χαμηλότερη η φορολογία και χαμηλότερα όλα, να μην επιβαρυνθούν τόσο. Αυτό δεν καταλαβαίνει. Είναι ακριβώς. Είναι λάθος η πολιτική. Η φορολογική πολιτική είναι στο σύνολο της λάθος. Αλλά αυτό το οποίο λες είναι σοβαρό. Πολύ σοβαρό. Ότι από την ώρα που δεν προσθέτεις στο κόστος,
Δηλαδή πουλάμε σε υφάσματα ή πουλάμε την πρώτη, ή πουλάμε ένα κόστος. Είναι και ένα κόστος πολύ καλά. Ένα μέτρο να παράγει θέλει το ράκι. 5 χρόνια. Πού είναι τα 5 χρόνια αυτά? Δεν είναι στάρι ούτε ντομάτες ούτε παπάκι. Εγώ συσκευάζω και βάζω το ροδάκι. Το καλύτερο, το πιο λίγο. Επιπλέον έχουμε τις θεομηνίες που η περιοχή μας πλήγησε και φέτος έχουμε από θεομηνίες και από χαλάζι και από παλιό. Εκεί πήραν τις αποζημιώσεις. Όχι βέβαια. Ξεκίνησαν πολύ αργά. Τελικά δεν υπάρχει. Ακόμα δεν πέρασαν. Δεν έχουν γίνει εκτιμήσεις. Εκτιμήσεις δεν έγιναν. Για να μπουν στη διαδικασία αποζημιώσεων. Πώς θα κάνει τις εκτιμήσεις, έχει έρθει ο μεταδί? Είχαν απεργία. Όταν απεργούσαν, έκαναν λευκή απεργία μέχρι προχθές. Δεν ερχόταν γιατί δεν έκαναν τα δικαιωτικά τους. Αλλά και πέρυσι που δεν απεργούσαν, πάλι το ίδιο. Τα 2 τελευταία χρόνια δεν υπάρχει ελεγά. Δεν αποζημιώνουν για όλα αυτά τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Πρέπει να ρίξει χιόνι στην συγκεκριμένη ημερομηνία, πρέπει να ρίξει καλά στην συγκεκριμένη ημερομηνία. Οι βροχόπτες πρέπει να είναι μεταξύ τάδε ημερομηνία και τάδε ημερομηνία. Δεν αποζημιώνονται από όλα τα αίτια η παραγωγή. Είχαμε κάνει τότε μια τροποποίηση του νόμου, το αλλάξαμε την άνοιξη του 2014. Έγιναν αναλογιστικές μελέτες από τον Υπουργό τον κύριο Καρασμάνη, τις παρέδωσε τον Ιανουάριο του 2015 στον νέο Υπουργό τον κύριο Αποστόλου για να αλλάξει ο κανονισμός του ΕΔΓΑ για να μπορέσουν να αποζημιώνονται από κάθε αιτία ζημιογόνων και δεν έγινε τίποτα από αυτό. Είναι στη σιρτάρια του και δεν κάνει κάτι. Δεν έχει αλλάξει ο κανονισμός εδώ και 1,5 χρόνια. Το σταυρό. Είναι η τρίτη χρονιά που βιώνουμε την κατάσταση πέρα από την οικολογία που περιμένουμε για τα ασφαλιστικά για αυτά. Οι τιμές δεν πάνε καθόλου, η αγορά έχει γίνει πάρα πολύ δύσκολη. Εμένα μου είπαν ότι οι τιμές ανέβηκαν. Τώρα λόγω μειωμένης παραγωγής. Αυτό δεν είναι στο βιομηχανικό ροδάκι. Αυτό Στο είναι Σιμπήρι, στο βιομηχανικό. Οι τραπέζι, οι τιμές πάνω το κακό στο Να χειρότερο. λάβουμε υπόψη μας μια παρέμβαση που έκανε κύριος Γιαννακάκης για το τι φυτεύονται από Σιμπήρι και από το τραπέζιο και αν υπαρμηθευτεί, τότε πλέον είμαστε τέλος. Δεν υπάρχει. Γιατί ο Γιαννακάκης θα γνωρίζει πάρα πολύ Τα καλά. στοιχεία των φυτεύσεων τα πήραμε μέσα από το σύστημα του ΟΡΕΣ. Τα έχουμε εμεί σαν κοινοπραξία. Έχουμε μια οργάνωση παραγωγών συμμαχία, την κοινοπραξία, την οποία τυχαίνει να είναι πρώτη. Λοιπόν, τα στρέμματα τα οποία έχουν τεθεί είναι 192.000 στρέμματα στα Σιμπήρινα, που σε πλήρη παραγωγή φτάνουμε τους 500.000 τόνους και με δυνατότητα απορρόφησης βιομηχανίας 300.000. Και στα επιτραπέζια είναι 235.000 με δυνατότητα παραγωγής 470.000 τόνους, με δυνατότητα εξαγωγής 170. Δεν έχουμε αντιληφθεί τις συνέπειες αυτών των υπερβολικών φυτέψεων, γιατί τα τελευταία 3 χρόνια έχουμε συνεχίσει θεομηνίες και μείωση παραγωγής κατά 40%. Εάν του χρόνου ο καλός Θεός δεν μας λυπηθεί και δεν κάνει κακοκαιρία, θα έχουμε υπερπαραγωγή, κατάρρευση των τιμών. Αυτά τα έχουμε επισημάνει στο Υπουργείο, δυστυχώς κοφεύουν και δεν κάνουν τίποτα. Υπάρχει πλήρως αυτοδιοργάνωση. Εάν φέτος οι τιμές δεν ήταν καλές... Να σου αντιστρέψω λίγο το ερώτημα. Βεβαίως. Έχουμε λοιπόν υπερπαραγωγή. Εάν πες, πρώτα ο Θεός έχουμε υπερπαραγωγή. Εάν αυτή την υπερπαραγωγή εντείνουμε το μέγεθος των αριθμών των εξαγωγών, θα μπορούμε να τους εξάγουμε. Εδώ λοιπόν εάν έχεις δηλαδή στοχευμένη αγορά και έχεις ένα σοβαρό κράτος και όχι ένα μπάχαλο κράτος, το οποίο σε βοηθήσει και σε στηρίξει, αυτό είναι ένα προϊόν το οποίο εγώ με την γυναικεία μου λογική λέω ότι είναι ένα προϊόν στο οποίο είμαστε πάρα πολύ καλοί, έχουμε πετύχει, μας έχουν αναγνωρίσει, μας. Άρα επενδύεις σε αυτό το προϊόν και επενδύεις σε παραπέρα εξαγωγή. Συμφωνώ. Πώς λοιπόν μπορεί να γίνει? Έχω προσωπική εμπειρία, ασχολούμαι με τα νοπά της Βένους. Έχω φάει τα μούτρα μου σε μεγάλες αλυσίδες. Γιατί? Ενώ μας ανοίγουν την πόρτα, δεν έχουμε να τους δώσουμε ποσότητα. Είμαστε μικρά εμπορικά μεγέθη. Και τι λέμε λοιπόν? Ελάτε εδώ, Υπουργείο, θα πρέπει να στηρίξεις μεγάλες joint ventures, συνενώσεις και συνεργασίες με τη στήριξη του τραπεζικού συστήματος για να βγούμε 10 οργανώσεις. Έτσι. Λοιπόν, κάνουμε τις διαπραγματεύσεις. Εμείς, σαν κοινοπραξία, με την Τράπεζα Πειραιώς, για να στήσουμε μια τέτοια εμπορική εταιρεία. Γιατί βλέπουμε ότι μόνο αυτή είναι η λύση.
Εάν το πετύχουμε, νομίζω ότι θα δώσουμε μια σημαντική διέξοδο στα προϊόντα και θα αποτελέσουμε παράδειγμα και για άλλες τέτοιες συνεργασίες. Αυτό είναι Κινούμαστε το μέλλον. προς αυτή την κατεύθυνση. Αυτό είναι το μέλλον. Συμφωνώ. Από την ώρα που θα έρθουμε, εγώ θα σας πω μια ιστορία. Έρχεται μια μέρα, ήμουν δήμαρχος Αθηναίων. Και έρχεται μια μέρα στο γραφείο μου ένας Κινέζος φίλος μου που ήταν περιφερειάρχης, αλλά περιφερειάρχης καμιά 70 εκατομμυρίων ανθρώπων στην Κίνα. Αυτός ήταν φίλος μου, τον ήξερε και δίπλα του ήταν ένα μικρό Κινεζάκι. Δεν σου γέμισε το μάτι. Σου κάτσε και καφέ και τα λοιπά. Τι θέλετε για αυτό, κουβεντιάζαμε με αυτόν τον φίλο μου, γιατί είναι και μια βιομηχανική περιοχή. Μου λέει, σου συστήσω, λέει, τον κύριο Τσιν Γιάν Κόγκ. Χαίρομαι πολύ. Μου λέει, ξέρεις, μου λέει αυτός, έχει 70.000 σούπερ μάρκετ. Λέω, 70.000 σούπερ μάρκετ, ναι, λέει, έχει 70.000 σούπερ μάρκετ. Λέει, και θέλεις κάτι να βάλει. Τι να βάλει. Αν είναι για κάτι, λες κάτι, συζητάμε για κάτι περισσότερο από κάτι, Όλη η Ελλάδα να πάει και δεν θα. Λέω λάδι, λέω και εγώ λάδι, λέω η Ελλάδα έχει λάδι, ξέρω εγώ να αυτό. Λάδι. Λέει, άμα θέλετε, λέει στην Πενολέα, το βάλουμε πρώτο μπροστά και τα λοιπά. Φέρνω λοιπόν ήταν Σιούφας, υπουργός ανάπτυξης. Λέω το Σιούφα, λέει εσύ Δημήτρη, έχω έναν άνθρωπο εδώ πέρα που μπορεί να βάλει λάδι παντού και τα λοιπά. Πού το βρω μου. Πού να το βρω μου, λέει το λάδι. Τέλος πάντων, το συμπέρασμα είναι ότι μόνο αν ενωθούμε και αρχίσουμε και στοχευμένα εξάγουμε, διότι ο άλλος σου λέει ότι εγώ θέλω να είμαι βέβαιος ότι τα ράφια μου θα είναι γεμάτα. Δεν μπορώ να παίξω. Και κινδυνεύω να βάλω ένα μάπα ροδάκινο κινέζικο, προκειμένου να έχω τη βεβαιότητα ότι το ράφι θα είναι άδειο. Άρα νομίζω ότι αυτό είναι το μέλλον. Πρέπει να πάτε. Μία ανάσα που έχουμε τώρα τελευταία είναι αυτή η δωρεάν διανομή που γίνεται, το πρόσωπο. Χειριζόμαστε σαν μαθία, Ναι, εξαντλούμαστε. Τελειώσει. Το οποίο απευθύνεται εντός χώρας, δεν φαίνεται να παίξουν. Ούτε ανάσα μπορούμε. Αλλά πέραν τούτου, και στο Σιμπήριο ροδάκι, αν έχουμε κανονική παραγωγή, με 500.000 τόνους, οι 300.000 τόνοι που θα απορροφηθούν είναι άλλοι 200 οι οποίοι καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει. Άμα υπάρχει πλεόνασμα προσφοράς 200.000 τόνων και αυτοί οι 300 που θα απορροφηθούν, με τι τιμή θα την απορροφήσουν τη βιομηχανία. Καμιλή. Θα προσθέσουμε βιομηχανίες τώρα. Δεν υπάρχει. Και άκουσε η ανάπτυξη, αυτό είναι. Η ανάπτυξη, για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε και να έχουμε ανάπτυξη, θα πρέπει να παράξουμε περισσότερο, να έχουμε περισσότερο βιομηχανικό προϊόν, να εξάγουμε περισσότερο και να είμαστε ανταγωνιστικοί. Ήδη το μέγεθος, αυτό το οποίο λες, το μέγεθος μας καθιστά πολύ πιο ανταγωνιστικούς. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, ο μικρός σε μια παγκοσμιοποιημένη αγορά τι να σου κάνει. Τι είναι ο κάβουρας, τι το ζουμί. Δεν έχει τη δυνατότητα. Ο μεγάλος και εμείς εδώ, σε αυτή την περιοχή, είμαστε μεγάλοι. Πολύ μεγάλοι. Δηλαδή και για τα διεθνή πρότυπα μεγάλοι. Αν συνεργαστούμε. Αν συνεργαστούμε. Αν τσακωθούμε. Ναι, υπάρχουν προϊόντα τα οποία έχουν ποιοτικές ποιοτικά χαρακτηριστικά, τα οποία μπορούν να εξάγονται άνετα. Το λάδι, για παράδειγμα. Ήμουν πρόπερ στη Ιταλία το Βασίλειο αυτό το πράγμα. Ότι είχε μαγαζάκια, παραμαγαζάκια καλύτερα και μου λέει ο Κωνσταντόπουλος, μου λέει, όλοι αυτοί άμα το ζητήσει τώρα στο σούπερ μάρκετ κάποια παραγωγή τελειώσαν. Σηκώσαν να γυρέψουν, αλλά δεν έχουν. Έχει 5.000 τόνους και 5.000. Για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα προτιμούσαν να δίνουν τα κοντέινερ, το λάδι, το κυσαμίτικο να πηγαίνει στην Ιταλία από το να συνεργαστούν, όχι Θεός φυλάξει με το Ηράκλειο, προς Θεού, μεταξύ τους η Κίσαμος με την κοινωνία, δηλαδή εντός του νομουχανίου. Και τώρα πλέον βεβαίως, διότι όλα τα πράγματα οριμάζουν, τώρα που βλέπουν ότι αυτό το πράγμα αρχίζουν και γίνεται και βγαίνει και ένα πολύ καλό πρόγραμμα ευρωπαϊκό που θα τους τονώσει για τη συνεργασία, πας και μπορέσουμε να εξάγουμε λάδι που θα πρέπει κανονικά να υπάρχει ένα λάδι ελληνικό. Να λέγεται Γκρίκο, Virgin Olive Oil και να τελειώνει. Η Κρήτη έχει βεβαίως την ευλογία να έχει και τον τουρισμό. Εδώ δυστυχώς αυτή τη στιγμή η βαριά και μοναδική ίσως πλέον εισοδηματική κατάσταση που έχουμε είναι η παραγωγή των φρούτων μετά την αποβιομηχάνηση της περιοχής. Οπότε ένας λόγος παραπάνω, μια πόλη, ένας δήμος περιμένει από τα ροδάκια. Παράδοξή μου ήταν
θα σας αναφέρω φέτος τυχαίνει να έχουμε τα 50 γενέθλιά μας. Παρόμοιο και ο πρόεδρος, ένας από τους ιδρυτές του φεμινιτισμού, ήταν μεγάλο απόφημα να μην πει δύο λόγια. Εγώ πρωτού καλωσορίσω την Ντουάρα μας, διότι έχει το ταλέντο, έχει την πρίκα του Μπάμπάτες να μην μαλώνει. Έχει καυγή και βίζει την παράσταση. Ο Μπάμπάτες, όλοι οι αρχηγοί των όλων των κρατών να ήταν, άμα ήταν αυτό στη μέση, έκλειγε την παράσταση από όλους. Διότι έχει πατέντα, είχε ήθος, δεν μαλώνει. Ο κόσμος δεν θέλει και τώρα μάλλον. Σήμερα αυτούς έβγαλε ο κόσμος να κάνεις τον αγώνα σου όπως τον κάνει τώρα. Τώρα τον κάνει τον αγώνα όμορφα και πολιτισμένα. Δεν μαλώνει. Εγώ μάλιστα που σε μαλώνω, σε πέθανα. Να συνεργαστείς και με αυτό που κυβερνάει. Πώς τον κάνει. Αυτό τον έβγαλε το μπροστά. Ας δοκιμαστεί. Αλλά εκείνο που δεν ήθελα να προσθέσω για τα ροδάκινα τα συγκίνητα. Μπροστά από 6-7 χρόνια είχαμε τέτοιο νόμο μεγάλο που τον ήθελαν πιο μπροστά οι βιομήχανοι. Ήθελαν τη σεζόν να τη μεγαλώσουν. Άλλον ένα μήνα το πίσω. Και φυτεύουν ποικιλίες όψιμες. Να φτάσει μέχρι και τον Οκτώβριο η βιομηχανία να κάνει κοσέρες. Το αποτέλεσμα ήταν όταν κλώτησαν οι Αμερικάνοι, δεν μας τα έπαιρναν. Άρχισαν ήσταν και αυτοί να κλωτσούν. Ο Οκτώβριος έγινε 25 Οκτωβρίου, 25 έγιναν 20, έγιναν 15, κλώτησε η δουλειά, ο κόσμος είχε απόμωση, τα ξυπάτωσε και τώρα είναι αυτό που λέω στο Χρήστος. Πλούς έχει και αυτό σαν τον Πομπάτο, έχει τεράστια πείρα. Πολύ μεγάλη πείρα. Δηλαδή τώρα να ξαναφτάσουμε μετά από 5 χρόνια να μην ξέρουμε κατά πού πάμε τα συμπήρνα. 3 χρόνια τώρα οι φυτοριούχοι που πουλάζουν μόνο τα συμπήρνα. Πού θα πάμε. Πού θα πάμε. Ας ελπίσουμε να υπάρχει τώρα, η παγκοσμιοποίηση αυτή μας γονάτισε όλους. Μας έχει τελειώσει. Έρθει και το κράτος το οποίο είναι άσπαστο. Έτσι θα έρθει παράδειγμα και ο Μίλας να είναι Παρασκευή, να πας τη Δευτέρα να δώσει που μπήκε στη ρύθμιση και δεν τα παίρνει το κομπιούτερ. Αν δεν έχει ρυθμίσει. Δηλαδή, αν είσαι ο ιδιώτης και σε χρωστώ 100 και σε φέρνω τα 50, δεν θα πεις δεν τα παίρνω, καλά στέκεστε καλά. Τέτοιο άστοργο κράτος. Δεν το κατάλαβαν ότι μας βγάζουν όξους του λίγο. Αν δεις το λογά παράδειγμα, το 60% δεν μπορώ να πληρώσω. Πού να φτάσουν. Ρύθμιση εδώ, ρύθμιση εκεί, τους άλλους δεν ρύθμιση. Και ρύθμιση ακόμα μας κάνουν, δεν μπορούμε να τα πληρώσουν. Όχι δεν θέλουν. Θέλουν ποιος θέλει να μην πληρώνει. Λίγοι είναι αυτά, λίγοι είναι αυτή η ρύθμιση, έχει καταφέρει στον κόσμο. Δεν έγινε τώρα και 15 μέρες. Εκείνο που θα ήθελα, μια και είσαι εδώ, εκείνο που έτσι με ανησυχεί πάρα πολύ, είναι τα προβλήματα που όλοι μένουν καθώς να τα λέμε, δεν δίνω. Είναι το θέμα της επαρχίας και τα κτήματά μας, τι δεν γίνονται. Όλα τα μηχανήματα των αγροτών είναι στα κτήματα. Και δεν έχουμε έναν αγροφύλλο. Μπαίνουν όλοι οι λέμαροι εκεί που κόσμος ακόμα. Άλλος κλείνει τον δρόμο. Άλλος μαγώνει τον γείτονά του. Τρία θύματα έχουμε στην άλλο στέλνο. Σκέψου πόλου. Θυμάστε τι είχαμε ακούσει για τους αγροφύλλους. Το 1993 τον διαγωνισμό, δεν τα ζήσαμε. Εγώ θυμάμαι παιδιά να με βρίζουνε, μα όπου και να πήγαινα με βρίζανε ότι κάνουμε ρουσφέτια και παίρνουμε αγροφύλακες. Και τους έλεγα, βρε παιδιά, έχετε πάει ποτέ στην Ήπεθρο. Εσείς τσακώνεστε τώρα σε ένα καφενείο, στα Εξάρχεια, στους αμελοκήπους για τους αγροφύλακες. Έχεις πάει έξω να δεις τι γίνεται. Ούτε να ακούσουνε δεν θέλουν. Εγώ δεν θα ήθελα να είναι το κλίμα εκείνο που είχαμε. 16 είχαμε αγροφύλακες στην περιοχή της Ναύσας, έναν αγρονόμο, είχαμε και έναν ο οποίος ήταν επικεφαλής των αγροφυλάκων. Διευθύνων. Έμπαινα στη μέση, τους ήξερα όλους τους παράνομους και η δουλειά πήγαινε μια χαρά. Τώρα με ποιον αμάλωσε. Και το γείτονα δεν γίνει. Η παρανομία ρε. Άλλος φυτεύει εδώ, άλλος φυτεύει εκεί. Αν θέλεις τον αδελφό με τον αδελφό 30 πόντους. Οι δρόμοι μας κλείνουν συνέχεια. Και να μην έχω τα τρακτέρια, τα υφρέζεις, όλα τα μηχανήματα που τα έχουμε είναι στα κτήματα. Εμείς πάμε στην Άουσα και κινηθούμε, στο χείο δεν θα πεις. Κανένας. Μπαίνουν οι κλέφτες, βλέπω, η αστυνομία μόνο που το πάει. Πού? Από τις Θεσσαλονίκες κλέβουν συνέχεια στην Καρόλη και στις μεταξυμασίες, δεν ξέρω αν είναι Και εγώ τώρα από την εμπειρία σας και σαν υπουργός εξωτερικού που είχατε, τι βλέπετε για το εμπάργκο, μπορείτε να μας πείτε κάτι έτσι να ξέρουμε. Τα πράγματα πάνε πάρα πολύ άσχημα. Η ένταση η οποία υπάρχει μεταξύ Ευρώπης και Ρωσίας, αντί να μειώνεται, αυξάνεται. Εγώ είχα μια ελπίδα ότι αυτή η συνεργασία την οποία έχουν πετύχει στη Συρία
θα οδηγούσε σε μια αποκλιμάκωση αυτής της έντασης. Και θα μπορούσαμε να βρούμε έναν τρόπο να υπάρξει μια αμοιβαία θέση υποχώρηση για να μπορέσει το εμπάργκο να αρθεί. Δεν το βλέπω. Δηλαδή τα πράγματα στην Ουκρανία είναι πολύ άσχημα. Έχουν ξαναμπεί οι Ρώσοι σε ένα μεγάλο κομμάτι της Ουκρανίας. Έχουν στείλει το ΝΑΤΟ στρατό στην Ουκρανία. Δεν μπορώ να σου πω ότι αυτή τη στιγμή βλέπω φως από εκεί. Δηλαδή η Ευρώπη, παρά το ότι υπάρχουν πολλές χώρες οι οποίες λένε ότι παιδιά τελικώς με το εμπάργκο αλληλοσκοτωνόμαστε, δηλαδή είναι μια ζημιά η οποία ζημιά και σε εμάς, ζημιά και στους Ρώσους και vice versa και τα δύο. Αλλά επειδή κάποιες μορφής αντίδραση πρέπει να έχουν, μην νομίζεις, όλες οι ευρωπαϊκές χώρες έχουν πρόβλημα. Δεν είναι μόνο εμείς, ας πούμε, αλλά είναι πρόβλημα. Εμείς να εξαιρεθούμε από την ευρωπαϊκή πολιτική αποκλείεται, γιατί ακούω κάτι γελίους οι οποίοι λένε κάτι τέτοια. Μονομερός άρση για την Ελλάδα, δηλαδή αυτός ο απίστευτος γραφικός καμένος άρχισε να μας δηλώνει τέτοια πράγματα. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει. Εάν καταφέρουμε να το κάνουμε, θα το καταφέρουμε ως ευρωπαϊκή πολιτική στο σύνολό της. Εμείς στο Συμβούλιο της Ευρώπης, που θα πάμε τώρα πάλι τον Οκτώβριο, δίνουμε μια μάχη, γιατί εκεί είμαστε χωρισμένοι. Δηλαδή, αυτοί που πιστεύουν ότι με τους Ρώσους πρέπει να κρατήσουμε μια διάβλο επικοινωνίας και να μιλάμε και να δούμε πώς για του διαλόγου θα πετύχουμε το στόχο τον οποίο έχουμε, που είναι να μην υπάρχει εμπόλεμη κατάσταση, και οι άλλοι οι οποίοι έχουν σηκώσει τελάμερα. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε είμαστε πλειοψηφία προς την κατεύθυνση του ότι πρέπει να βρεθεί μια λύση. Αλλά απέχουμε. Δεν είμαστε. Για να κλείσω το θέμα της Ουκρανίας, η φύλαξη των κομμάτων και των